Hey παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη shorts. Είμαι ο Γιάννης Δωρός εδώ που κάνω το prank στον αδερφό μου. Στο σημερινό short θέλω να απαντήσω σε μια ερώτηση την οποία τη βλέπω καθημερινά στο Instagram, στο Facebook, στο TikTok και στο Twitter. Αυτή είναι η ερώτηση, είναι η εξής. Αν φύγει ο αδερφός μου, σε ποιο θα κάνω το prank? Όσοι ξέρουμε, έχω ακόμη τρεις αδερφούς, τον Κώστα, τον Χρήστο και τον Γιώργο. Αυτοί είναι οι τρεις μου αδερφοί, είναι οι μικρότεροι και μένουν εδώ μαζί μου. Αλλά αυτή τη στιγμή δεν είναι εδώ για να σας το δείξω. Γι' αυτό, αν φύγει ο αδερφός μου, θα κάνω prank σε αυτούς. Αν φύγω και ένας από αυτούς, θα κάνω prank στον άλλον. Οπότε έχω ρεζέρβες, δηλαδή έχω ανταλλακτικά. Οπότε μην ανησυχείτε, παιδιά, δεν τελείωσε τώρα τίποτα. Όλα τώρα αρχινάνε. Αν φύγει ο ένας, έχω τον άλλον. Λοιπόν, βίντεο θα ανέβει την επόμενη εβδομάδα, λογικά. Δεν ξέρω αν είναι prank δικό μου ή αυτού μου. Αλλά θα τα δούμε. Μέχρι τότε φιλάκια πολλά.